Σώσον, Κύριε, των λαών Σου και ευλογήσον την κληρονομία Σου. Νίκας της ευσεβέση κατ' εναντίον δωρουμένος και τόσων φυλάτων δια του Σταυρού Σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών Σου και ευλογήσον την κληρονομία Σου. Νίκας της ευσεβέση κατ' εναντίον δωρουμένος και τόσων φυλάτων δια του Σταυρού Σου πολίτευμα. Τόσων δωρεών αξίους ημας πίσων Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημάς και παρέχουσαν οι άματα της εμπίστη λαμβάνουσι την ευλογία. Διευχόντων Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Να είστε καλά. Με ιδιαίτερη χαρά θέλω να σας καλωσορίσω στην τελετή γενείων της Λαογραφικής Έκθεσης Μικρόπολης. Η έκθεση στεγάζεται σε ένα κτίριο που ανακαινίστηκε με πρωτοβουλία της Επιτροπής Νέων με τη στήριξη και τη συμπαράσταση δεκάδων συμπολιτών μας. Θα ήθελα να προσκαλέσω για ένα σύντομο χαιρετισμό τον κύριο Δήμαρχο. Τα καλά κόπη σκτώνται. Και σήμερα έχουμε αυτό που έχουμε μπροστά μας και βλέπουμε. Με πολλούς κόπους οι νέοι της Μικρόπολης μας παρουσιάζουν ό,τι καλύτερο μπορούσαμε να έχουμε εδώ στη Μικρόπολη. Τους συγχαίρομαι και θέλω να τους πω έτσι μέσα από την καρδιά μου ειλικρινέστατα ότι ίσως και να τους αδίκησαμε. Και το λέω αυτό γιατί ήταν πρώτη φορά που δεν τους πιστέψαμε ίσως και οφείλω να το πω έτσι κοιτώντας στα μάτια γιατί η αλήθεια εγώ είμαι 33 χρόνια στα κοινά και πρώτη φορά έχω δει τέτοια πρωτοβουλία, γι' αυτό κιόλας μας πιάνετε εξαπίνης, συγχαρητήρια για αυτό που μας παρουσιάζετε. Και θέλω να σας πω ότι και η τοπική κοινότητα και ο Δήμος Προσοτσάνης θα είναι αρρωγή δίπλα σας, σε ό,τι μας χρειαστείτε. Λοιπόν, συγχαρητήρια. Ούτω λαμψάτω το φως ημών έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα και δοξάσωσι τον Πατέρα των εν της ουρανής. Το έργο μιλάει από μόνο του και πραγματικά η ευαγγελική αυτή ρίση εδώ έχει την εφαρμογή της. Τα συγχαρητήρια είναι λίγα για τα παιδιά μας. Εγώ βρίσκομαι εδώ όχι μόνο σαν εφημέριος της κάτω ενορίας, αλλά και ως εκπρόσωπος του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας κυρίου Ιεροθέου, ο οποίος πολύ ήθελε να είναι, αλλά δυστυχώς τα συνοδικά του καθήκοντα, τη χρονιά αυτή είναι συνοδικός και βρίσκεται στην Αθήνα γιατί από τις 1η μέχρι τις 10 του μηνός έχουν συνεδριάσεις. Οπότε ως αντιπρόεδρος θα πρέπει να βρίσκεται εκεί. Και λυπήθηκε πολύ και μου είπε επανειλημμένο στο τηλέφωνο θα μεταφέρεις τις ευχές και ευλογίες τις προσωπικές μου, τις εκκλησίες, το δίκαιο έπαινον της εκκλησίας στα παιδιά αυτά που υπερεύησαν εαυτόν και με τη βοήθεια των τοπικών αρχόντων και της κοινωνίας κατόρθωσαν αυτό το μεγάλο έργο. Πραγματικά αξίζουν συγχαρητήρια για αυτό το πανέμορφο κτίριο που βλέπουμε. Δεν έχω την απάντηση. Συγχαρητήρια. Η επόμενη αποστολή είναι από τον κύριο Γρηγόρη Παπαμανουήλ, αντιπεριφερειάρχη Δράμας. Αγαπητέ Πρόεδρε, αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Επιτροπής Νέων Μικρόπολης, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και λυπάμαι που αδυνατώ να παρευρεθώ λόγω ανελειμμένων υποχρεώσεων. Το Λαογραφικό Μουσείο δεν αποτελεί απλά ένα χώρο συλλογής αντικειμένων. Κάθε αντικείμενο διηγείται μια ξεχωριστή, μοναδική ιστορία που πρέπει να προσεγγιστεί, να καταγραφεί και να ερμηνευτεί συνθέτοντας και ανασυνθέτοντας κρυμμένες ιδέες, εμπειρίες, ιστορικά γεγονότα και γνώσεις, διαπαιδαγωγώντας τελικά με αξίες και ιδανικά τις επόμενες γενιές. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να αποδίδονται στο κοινό νέοι μουσιακοί χώροι που ευχόμαστε να τους υποδεχτεί με εξαιρετική θέρμη. Με την ευκαιρία θέλω να σας συγχαρώ για τον επιτυχημένο ετήσιο χορό που πριν λίγες μέρες διοργανώσατε.
προς όλους τους συντελεστές του εγχειρήματος, εκφράζω τις θερμές ευχαριστίες και τη συγχαρητήριά μου για το έργο σας. Με εκτίμηση, Γρηγόρης Παπαμανουήλ. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν στο νέο μας κοινό σπίτι που στεγάζει το χθες και το σήμερα του χωριού μας και μας ενώνει για το αύριο. Όνειρό μας είναι η δημιουργία μιας ζωγραφικής έκθεσης με αρχική σκέψη αυτή να στεγαστεί στην αίθουσα πολλαπλών χρήσεων, χωρίς όμως να μπορεί να υλοποιηθεί εκεί. Σε ένα σκοτεινό και ξεχασμένο το 1999 κτίριο που στέγασε το δημοτικό σχολείο, το κοινοτικό κατάστημα και την αστυνομία του χωριού μας, βρέθηκε τελικά ο χώρος που η ιστορία μας θα διατηρηθεί και θα διαδοθεί. Ένας χώρος που κτίστηκε με υλικά και μεθόδους του περασμένου αιώνα, απέτυχε χρόνια προσωπικής εργασίας και μεράκι για να διατηρήσει το χαρακτήρα του και να τον αναδείξει. Κάθε εργασία, κάθε μέρα και μια νέα εμπειρία, πιο κοντά στα όρια της αντοχής μας, αλλά και πιο κοντά στο όνειρό μας. Οι δυσκολίες υπήρξαν πολλές, όπως και οι απογοητεύσεις. Και ήταν οι στιγμές εκείνες που το όνειρο μας ενίσχυε την αφοσίωσή σας στο τελικό στόχο και στο τέλος άξιζε η κάθε στιγμή. Σας καλωσορίζω λοιπόν και πάλι σε έναν ακόμα φάρο πολιτισμού, αυτόν που λάβει μπροστά σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε το Σταυροβορείο Ελλάδας, κάπου εκεί ήταν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα εδώ πέρα και μας τιμήσετε με την παρουσία σας. Τέσσερα, τρία, δύο, ένα!